Γεια σας, είμαι ο Γιώργος, το channel με το Γιώργης. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται. Μία ώρα σου λένε για 30 ρωτήσεις. Αυτό είναι. Το αρχείο δεν επιτρέπει να στήξει. Κοίτα τρία αρχήματα. Κοίτα τρία. Είμαστε σε ένα πρώτο πλάνο το οποίο βλέπουμε τώρα. Δεν θα λέμε ονόματα βεβαίως, εντάξει, γιατί αυτό το βίντεο λίγο στην άκρη, λίγο, εδώ πέρα αυτό το... Σε παρακαλώ πάω λίγο το κεφάλι σου, ωραία. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε ένα τεστ για οδήγηση. Δες λίγο. Εδώ. Λοιπόν, σκέψου το λίγο, δεν κάνει εικόνα από τα Δεν ξέρω. Λέει δικαί μου. Δικαί μου, τι λέει. Γεια σου φίλε. Τι λέει. Τώρα... Αυτός είναι φιλαράκι, αυτός και λογαριασμός στο YouTube, είναι... Πώς στο YouTube, φίλα. Τι, κάνει ένας κάνω μια διαφήμιση. Παίρνει λίγο, παίρνει να ζήσεις εδώ. Πες μου μόνο πως στο YouTube, μόνο αυτό. Γιώργος Τρίλος, αυτός. Εδώ είναι δίδυμος αδερφός του Τζίμις. Ο Ζάχος τι έγινε τώρα, Ζάχος τι έγινε, φίλε. Εύκολο είναι. Δεν ξέρω πού πάει το κάνει αμάξι. Κάτσε μη φοβάσαι, όχι έτσι. Ποιο επιτρέπει το η ώρα να σας δείχνουν το καλύτερο παιδί του κόσμου. Να το. Λοιπόν, πες μου στο όνομα σου. Τρία αρχήματα. Αυτό. Τι λέει, κάνεις. Καλά δεν λέει εσύ. Γίτα πάμε μαζί. Αυτός το παίρνει με Γίτα, πες λίγο τώρα για το YouTube. YouTube, έτσι, πέτα, λέμε για το πιτσιδά, κοιτάξτε. Βασικά, γελάει, γιατί ποιο πράγμα γελάς, μπορώ να μου εξηγήσεις. Δεν ξέρω, εγώ τώρα εκτέθηκα από το χωριό. Ποιο χωριό? Ξέχασα και την κλέφτα μου στον άλλο, τον Βάκα. Ναι, τώρα. Πήρε μου κάτι και ξέρεις. Δεν θέλουμε καλά, άνοιξε λίγο, άνοιξε λίγο. Να το, έλαμε. Πού είσαι? Να είμαι εδώ. Είσαι αλάνια. Κι εγώ. Είμαστε αλάνια. Ναι. Τι έκανε? Λοιπόν, τι ήθελα να πούμε, κάτι να πούμε γεια σου YouTube. Γεια σου YouTube. Να το, ο Γιούτας. Λοιπόν,